Polyphio in Greece. Θα σας τα πούνε και μετά πώς μπορεί να λυθεί το μεταναστευτικό. Το μεταναστευτικό κατά την άποψη μπορεί να λυθεί με δύο τρόπους, οι οποίοι σιγά σιγά πρέπει να λέγονται ξεκάθαρα. Ο πρώτος τρόπος είναι η φύλαξη των συνόρων, που να καταλάβουμε τι εννοούμε. Φύλαξη των συνόρων δεν μπορεί να υφίσταται εάν δεν υπάρχουν απώλειες. Και για να γίνω κατανοητός, εάν δεν υπάρχουν νεκροί. Η φύλαξη των συνόρων έχει νεκρούς. Πρώτο λοιπόν αυτό. Και δεύτερον, όσοι πλέον που είναι εδώ θα έχουν τη λογική των αντικινήτρων. Εγώ δεν πιστεύω τόσο πολύ στο Δουβλίνο και να καταγγελθεί. Το Ισλάμ θα έρχεται, θα μπαίνει πιο μέσα, θα βυθίσει την ενδοχώρα της Ευρώπης, θα βυθίσει μετά και την Ελλάδα. Το θέμα είναι να τους κόψουν, να μην έρχονται. Συνεπώς, όταν βρίσκεσαι εδώ πέρα, όχι κοινωνική παροχή θα έχεις, δεν θα μπορείς να πας, δεν θα μπορείς να πιείς, δεν θα μπορείς να πας στο νοσοκομείο και θα λες στους άλλους στο Πακιστάν, εδώ πέρα περνάμε χειρότερα από ό,τι στο Πακιστάν. Αν δεν περνάνε χειρότερα, θα έρχονται. Πρέπει να περνάνε χειρότερα. Η ζωή τους, η κόλαση να φαντάζει παράδεισο σε αυτό το οποίο θα ζουν εδώ πέρα. Εάν αυτοί αφήνονται ελεύθεροι, τούτο σημαίνει να σου λέει θα πάω να κρατήσω στην Ελλάδα 3 μήνες στο κρατητήριο, θα με κρατήσω σε ένα κέντρο και μετά θα μου πει βγες έξω. Άρα το τρίμηνο, και εγώ μια χαρά να μου λένε σε μια χώρα ότι πήγαινε και θα καθίσεις 3 μήνες εκεί πέρα, γιατί δεν έχεις τον ίδιο μοίρα στη χώρα σου που είσαι, και θα καθίσεις 3 μήνες μέσα και μετά θα έχεις ελεύθερος να κλέβεις, να ληστεύεις, να κάνεις οτιδήποτε μια χαρά. Αυτό το επιδιώξαμε για κράτηση παραπάνω, γιατί δεν δικαιολογεί το πάνω από 3 μήνες και το κάνουμε και ήταν στους 9 μήνες και μετά το πήγαμε στους 18 μήνες. Γι' αυτό πρέπει να τους κάνουμε το βίο αβίωτο. Δηλαδή να ξέρει ο άλλος
ότι όταν θα έρθει στη χώρα αυτή θα καθίσει μέσα, δεν θα βγει έξω. Άρα και αυτός που είναι μέσα να μας πει και τα στοιχεία του από πού είναι, να γίνει και η ταυτοποίησή του για να γυρίσει πάλι και όχι να έχει μετά από 3 μήνες έξοδο, διότι αλλιώς δεν κάνουμε τίποτα. Αποτελούμε τον καλύτερο τόπο προσέλκυσης λαθρομεταναστών. Μόνο τους τελευταίους μήνες πετύχαμε 2 μεγάλες αλλαγές στην ευρωπαϊκή ατζέντα. Βάλαμε, το επαναλαμβάνω, έχει σημασία, ως προτεραιότητα δικά μας στην ατζέντα το ζήτημα της λαθρομετανάστευσης και σας θυμίζω ότι μέχρι πριν λίγο στους ευρωπαϊκούς θεσμούς δεν τολμούσαν καν να πούν τη λέξη λαθρομετανάστευση. Τώρα μαζί με άλλες χώρες του Μεσογειακού Νότου τη βάλαμε ως προτεραιότητα στην ατζέντα μας και με τακτικές αποτροπής επιπλέον που μέχρι σήμερα επίσης απαγορεύονταν και με πολιτική μαζικών επαναπατρισμών. Καλέσαμε χθες να πάμε, όσοι περισσότερο μπορούσαμε, να πάμε να αποδεχτούμε μια συμβολική υποδοχή των προσφύγων, να αντικαταστήσουμε τους θεσμούς, τις αρχές που πρέπει να κάνουν τις δουλειές τους, να δεχτούμε τους ανθρώπους και να τους φέρουμε σε ασφαλή μέρη, οι οποίοι είναι σοκαρισμένοι από το γεγονός αυτό, χάνοντας μέλη οικογένειας, παιδιά, βρέφη κλπ. Αυτή τη στιγμή είστε μαζί τους? Είμαστε έξω από το Ελληνικό Συμβούλιο για τους Πρόσφυγες. Περιμένουμε να τελειώσουν κάποιες διαδικασίες καταγραφής και αιτήματα για πολιτικό άσυλο και να τους πάμε σε μια ένα προσωρινό καταφύγιο που τους έχουμε βρει και να δούμε στη συνέχεια τι θα γίνει. Κύριε Νασίμ, ο αρμόδιος Υπουργός Εμπορικής Ναυτιλίας και με δηλώσεις του ιδίου αλλά και του εκπροσώπου του λιμενικού θεωρεί ότι είναι αναξιόπιστες οι μαρτυρίες των διασωθέντων ναυαγών. Θα ήθελα να μου πείτε εσείς το πρωί που ήσασταν κάτω στο λιμάνι, μιλήσατε, γνωρίζετε τη γλώσσα τους, πέστε μας τις μαρτυρίες τους και το τι ευθύνες ρίχνουν στο ελληνικό λιμενικό. Οι άνθρωποι μιλώντας για το γεγονός αυτό κλαίγανε, μαρτυρήσανε για αυτό που έγινε και αναδεικνύοντας τη μεγάλη ευθύνη της πολιτείας, το λιμενικό. Τι έκανε λοιπόν το λιμενικό, τι ακούσατε, θέλω να το επαναλάβουμε. Γιατί εμείς έχουμε ένα ηχογραφημένο από τα λόγια τους, αλλά θέλουμε και τις δικές σας μαρτυρίες. Οι μαρτυρίες που καταθέσανε ήδη και λέγανε και στις κάμερες πρωί, ότι είχαν φτάσει σχεδόν στο νησί, στην ελληνική ακτή, τους εντόπισε το λιμενικό, τους έντεσε στη βάρκα για να τους επαναπροωθήσει προς τη Τουρκία. Και όχι προς την Ελλάδα λοιπόν. Όχι προς την Τουρκία. Με μια ταχύτητα απίστευτη, όπου ο κόσμος σκορπιζόταν σχεδόν στη θάλασσα. Λύτηκε η σκηνή που είχαν δέσει στη βάρκα τους οι λιμανικοί, σταμάτησε να τους ξαναδέσει που ξεκίνησε με το πρώτο χτύπημα τη βάρκα του λιμανικού, με τη βάρκα τους, τρύπησε η βάρκα τους, εκεί γκέμισε νερό η βάρκα των προσφύγων, άρχισαν να πέφτουν μωρά, παιδιά μέσα στη θάλασσα, φωνάζανε βοήθεια. Έχουμε παιδιά, έχουμε γυναίκες, είμαστε οικογένειες, είμαστε πρόσφυγες. Να θυμίζω ότι ήταν Αφγανοί και Σύριοι, χώρες εμπόλεμες, πρόσφυγες μιλάμε. Πέσανε στη θάλασσα, τους αποτούσανε, δεν τους αφήνανε να μπουν μέσα στη βάρκα του λιμανικό. Μια γυναίκα συγκεκριμένα είπε ότι κρατούσε το πόδι κάποιου λιμανικό για να μπει και του κλώτσαγε και τη πέταξε μέσα στη θάλασσα και πέταξε και το μωρό από την άλλη πλευρά. Ανατριχύλα. Και ντροπή. Σοκαρισμένοι ήμασταν όλοι εμείς που το ακούσαμε. Φανταστείτε τους ανθρώπους που το ζήσανε αυτό και το αίτημα τους ήταν ότι μπορούσαν εκείνη τη στιγμή να σωθούν όλοι και δεν σώθηκε κανένας. Βρίσκεται οι προβολέας που είχαν εκείνη την ώρα, όπου ακριβώς να μην δει κανένας τίποτα και πολύ περισσότερα να μην τους βλέπει το γεγονός αυτό οι τουρκικές πλευρές του τι συμβαίνει εκείνη την ώρα μέσα στη θάλασσα από τις δυνάμεις, ας πούμε, του συνεροφύλακου κλπ. Μάλιστα, κύριε Νασίμ,
Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Κρατάμε αυτές πραγματικά τις συγκλονιστικές μαρτυρίες που μας μεταφέρατε, που είναι η αγωνία των ανθρώπων που το όνειρό τους πνίγηκε στην κυριολεξία στα παγωμένα νερά στο Φαρμακονήσι, γιατί αυτοί απέμειναν μόνοι τους, ενώ όλα τα μέλη της οικογένειάς τους πλέον βρίσκονται στα παγωμένα νερά κάτω της Λέρου. Να θυμίσω μόνο τις φράσεις που ακούστηκαν από τα στόματα, ας πούμε, των πολιτικών, ας πούμε, του Πρωθυπουργού, που έλεγε σε μια συνέντευξη του ότι κάνει πλέον πράγματα για να αποθήσει τους πρόσφυγες, λαθρομετανάστες να έρθουν εδώ, πράγματα που απογορεύονταν μέχρι στιγμής. Δηλαδή αυτό που έγινε σήμερα. Αυτό που ακούστηκε από τους σύμβολους, ας πούμε, υπουργών κλπ., ότι τέλουμε θάνατος και σκοτωμή στη θάλασσα. Είναι πραγματικότητα. Πραγματικότητα είναι η πράξη της θεωρίας που υπάρχει όχι μόνο η Ελλάδα, η Ευρώπη, αλλά πολύ περισσότερα μιλάμε τώρα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, που έγινε από το λιμενικό αυτό το γεγονός. Και δεν οροδούν προουδενός, κύριε Νασίμ, γιατί αυτή την ώρα στο Ζάπιο έχουν μαζευτεί οι Υπουργοί Δικαιοσύνης όλων των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ένα άτυπο συμβούλιο στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και συζητούν για δικαιοσύνη. Πράγμα που είναι ασύμβατο. Να είστε καλά. Αυτή είναι ντροπή για την ανθρωπότητα. Δεν είναι μόνο ένα γεγονός, ένα ατύχημα. Είναι ντροπή. Προσυπογράφουμε. Που σκοτώνουν κόσμος στη θάλασσα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ.